Από εδώ είναι τζέρο. Κάτσε τζέρο. Για να σε δω. Πόδι. Άλλο πόδι. Πόδι. Το άλλο. Πόδι. Μήλο. Πάμε άλλη μία. Πόδι. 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 Μήλο. Ωραίος. Αγορίνα μου. Αυτό δεν τρώει, είναι κινητό. Όταν γίνεις και έντοπρος θα σε δώσει ξανά ένα. Τι είναι βρε, το κινητό θες να φας. Άντε να σε βάλω να φας. Άντε. Πόδι! Δεν έχει μήλο τώρα, έχει μήλο. Πόδι! Πόδι! Πάνω βρε σε δείχνω. Πόδι! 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 Μπράβο το αγόρι μου. Μπράβο το αγόρι μου. Μπράβο το σάκα μου.